στην εταιρεία Αλέλμα. Έχουμε τον τόνο Αλονίσου, τον τόνο Αλέλμα. Είμαστε στην Αλόνισο, εκεί είναι το εργαστήριό μας, από εκεί δουλεύουμε και από εκεί προωθούμε σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό τα προϊόντα μας. Πώς το ξεκινήσατε? Ξεκινήσαμε αρκετά χρόνια πριν, από το 2007, μπήκαμε το 2008 ενεργά στην αγορά. Ξεκινήσαμε το εργαστήριο στην Αλόνισο. Ήταν μια ιδέα που ήρθε από την προηγούμενη δουλειά που είχαμε. Είχαμε ψαράδικο στην Αλόνισο και εμπορευόμασταν τα ψάρια της Αλονίσου. Στην Αλόνισο είχαμε πάρα πολλά και έχουμε ψαροκάικα πάρα πολλά. Στηρίζεται η οικονομία στην αλία, στο νησί μας. Επομένως, το ψάρεμα του τόνου ήταν και κάποια παράδοση στο νησί, γιατί ξεκινούσε τέλος καλοκαιριού μέχρι αρχές του χειμώνα. Όλοι οι ψαράδες σταματούσαν ό,τι άλλο ψάρεμα έκαναν και ασχολιόντουσαν μόνο με το ψάρεμα του τόνου. Οι τόνοι ήταν πολλοί. Στην αρχή φεύγαν από το νησί, πηγαίνανε σε άλλους προμηθευτές, εστιατόρια, εξαγωγή γινόταν πάρα πολύ και υπήρχε η συνταγή του τόνου στην Αλόνισο, να φτιάχνεται στο βάζο. Όλες οι γυναίκες του νησί που ήταν γυναίκες ψαράδων φτιάχναν το προϊόν στα βάζα τους και το διέθεταν και για τη δική τους κατανάλωση. Αλλά το καλοκαίρι με τον τουρισμό που έχουμε δίνανε πάρα πολύ σε τουρίστες, σε φίλους και ξεκινήσαμε ένα εργαστήριο πιο οργανωμένο, πιο ειδικευμένο και φτιάχνουμε το προϊόν στο βάζο. Κρατήσαμε τον τόνο στο νησί δηλαδή. Άρα το προϊόν είναι σάλτσα με τόνο, σωστά? Το προϊόν είναι φιλέτο στο βάζο. Η σάλτσα με τόνο ήρθε πέρυσι σαν καινούριο προϊόν. Κάναμε μία μίξη σάλτσας ντομάτας με τόνο που είναι μία γρήγορη και εύκολη συνταγή. Για τον κόσμο τώρα που δεν έχει πλέον χρόνο για μαγείρεμα, είναι κάτι γρήγορο, με μία μακαρονάδα είναι έτοιμη η σάλτσα, ένα απλό ζέσταμα και σερβίρεται. Πολύ καλό το σκεπτικό σας. Και ο κόσμος τι σας λέει γι' αυτό? Ο κόσμος μας δίνει πάρα πολύ καλές κριτικές, ακούμε πάρα πολύ καλά λόγια και για το προϊόν και για την νοστιμιά του. Συχνά μας παίρνουν τηλέφωνο και μας λένε τα καλύτερα, ότι και είναι τυχαίοι καταναλωτές και αυτό μας ευχαριστεί πάρα πολύ, γιατί από όλο τον κόσμο μας παίρνουν τηλέφωνο να μας πούν ότι έχουμε ένα καταπληκτικό και ένα πολύ νόστιμο προϊόν. Τι είναι αυτό που τον νοστιμίζει περισσότερο από τα άλλα προϊόντα? Το ψάρι είναι η ποιότητα, το είδος του ψαριού που επιλέγουμε. Επιλέγουμε την αλαλούγκα, δεν χρησιμοποιούμε άλλους τόνους. Είναι η αγνή επεξεργασία που κάνουμε. Γίνεται μια απλή επεξεργασία που δεν έχουμε τίποτα από πρόσθετα. Είναι ένα μαγείρεμα, θα το έλεγα, όπως θα το έκανε μια νοικοκυρά στην κουζίνα της. Και αυτό αφήνει να έχει όλη του την νοστιμιά και όλα τα θρεπτικά συστατικά. Όλα αυτά τώρα πάνε από γενιά σε γενιά και όλα αυτά θα τα προχωρήσουν τα παιδιά σας? Βέβαια. Ξεκινήσαμε μόνοι μας, εγώ με τον σύζυγό μου, τα παιδιά ήταν μικρά. Μεγαλώσανε μέσα στη δουλειά και οι τρεις τους. Την αγαπήσανε τη δουλειά και θέλουν και οι τρεις τους να ασχοληθούν με τη δουλειά. Γι' αυτό έχουμε βγάλει και το όνομα της εταιρείας Αλέλμα. Είναι τα αρχικά από τα τρία παιδιά. Είναι ο Αλέξανδρος, η Ελπίδα και η Μαρία και ενώσαμε τα αρχικά τους για να φτιάξουμε το όνομα της εταιρείας μας. Εδώ είναι ένα από τα προϊόντα μας, είναι σάλτσα ντομάτας μαζί με τόνο. Παντρέψαμε τον τόνο με την σάλτσα. Το βάλαμε στο βάζο. Είναι μια γρήγορη λύση για κάθε σπίτι. Φτιάχνει μια απλή μακαρονάδα με ένα απλό ζέσταμα της σάλτσας. Φτιάχνει μια γρήγορη μακαρονάδα με τον περιορισμένο χρόνο που έχουμε όλοι πλέον να μαγειρέψουμε.